spin epic 10 gems. Γεια σας παιδιά, σήμερα θα κάνουμε ένα challenge στο Stable Guys και έχουμε και το κατάλληλο mission, είδα γι' αυτό. Θα πάρουμε τα 80 από εδώ, λέει εδώ πέρα να κάνουμε 10 τροχούς. Εμείς πιστεύω σήμερα, και έχουμε κάνει 2, εμείς πιστεύω σήμερα θα κάνουμε άλλους 9 τροχούς. Λοιπόν, έχουμε εδώ, έχει βγει το νέο event, Battle of the Bananas. Το έχω προχωρήσει πολύ λίγο, δεν έπαιξα, πήρα μια κορώνα και τα άνοιξε τα μισά. Και έχουν βγει και ένας νέος τροχός, ο Super Wheel 2. Αυτό εδώ πέρα. Και σήμερα θα κάνουμε ένα challenge. Όταν χάνουμε από τον πρώτο γύρο, θα ανοίγουμε 2 Super Wheel 1 και ένα Super Wheel 2. Όταν χάνουμε από το δεύτερο γύρο, ένα Super Wheel 1, ένα Super Wheel 2. Άμα χάσουμε στο τελικό, θα κάνουμε ένα από τα 2 μια φορά και άμα πάμε τελικό, δεν θα κάνουμε κανένα. Οπότε, πάμε να φορέσουμε τον Ultra Guy που το πήραμε από το spin. Να πάμε εδώ να κοιτάξουμε τα emotes, αν είναι όλα σωστά. Φορέσω αυτό που πήρα το καινούριο από το Free Pass. Και να δούμε εδώ. Και θα πάρουμε και το Pass σε επόμενο βίντεο στα Stable Guys. Το επόμενο βίντεο νομίζω δεν θα είναι στα Stable Guys. Πιθανότερο. Θα γυρίσουμε και εκεί. Λοιπόν, πάμε. Και μπήκε. Εσείς δεν περιμένατε, εγώ περίμενα γύρω στα 2 λεπτά. Και θα παίξω. Εδώ πέρα, footbus, καλή πίστα. Παλιά μου άρεσε πάρα πολύ, τώρα δεν μου αρέσει τόσο πολύ. Όλοι φοράνε αυτό το Mythic φυσικά, που άμα πάρεις Stable Pass νομίζω ότι το κερδίζεις, γιατί είναι εύκολο. Εγώ που δεν έχω πάρει Stable Pass και έχω κρατήσει πάνω από 20 σπινάκια περίπου. Έχω ήδη 30 νομίζω. Δεν μπορώ να πατήσω χορό, παιδιά. Δεν έχω τον χορό. Να τον πατάω και δεν κάνει χορό. Περάσαμε, άρα δεν θα ανοίξουμε. Πόσα spin είναι? 3 spin. Επόμενη πίστα Barbie Dream Dash. Κανονικά αυτή η πίστα είναι collection, δεν είναι elimination, άρα κανονικά δεν έπρεπε να τη βάζει. Αλλά δεν πειράζει, εμένα δεν μου αρέσει καθόλου τις χειρότερες πίστες. Πας εδώ, νίκες, και εδώ πάντα πας από την παιδιά, τα κάναμε λάθος από ό,τι είδατε. Από τα πιο μεγάλα λάθη που έχω κάνει, και βγαίνεις και το παραδίδεις. Τώρα θα περιμένουμε και το επόμενο σίγουρα έχει 2, πάντα έχει 2. Θα ανέβουμε και εδώ πάνω, δεν θα ανέβουμε. Θα προλάβουμε. Έχω κάνει και, άμα δεν τα έχετε δει, έχω κάνει και βίντεο Barbie στο Stable Guys. 2 βίντεο. Μπορείτε να πάτε να τα δείτε και εκείνα. Το κάναμε και αυτό. Πιστεύω ότι θα χάσουν 3 άτομα. Ακόμη πρέπει να χάσουν. Δεν έχασαν. Έχασαν μόνο 2. Πού το τηλεσκόπιο. Εντάξει, και πριν είχαμε παραδώσει τηλεσκόπιο. Και πριν πάλι στην αρχή τηλεσκόπιο. Και είχαμε παραδώσει πάλι. Όχι παιδιά, δεν βλέπω να περνάμε. Και θα ανοίξουμε 2 spin. Ναι, θα ανοίξουμε 2. Να το! Πρόλαβα. Τώρα με τίποτα, πάντα χάνει ένας. Δεν γίνεται. Πάντα. Περάσαμε. Ρασάουρ για τελικό. Όταν ήμουν στο Vivian μου έβαλε μόνο Ρασάουρ για τελικό και μια φορά Elliot Trader. Νομίζω.
Είναι πιο συχνή πίστα το Rush Hour, το Boss Bash και το Barbie Dream Dash. Τώρα μου πατιάται ο χορός. NASA. Τόσο με την NASA. Και γιατί δεν φεύγει. Σίγουρα θέλει να ρίξει κανένα special mode που χτυπάει. Μπουνιά, κλωτσιά, μπανάνα ή το Mr. Beast Case. Ούτε το χαμακελάκι δεν πατιέται. Πρέπει να προσέχεις εδώ πολύ. Yes, το σταματήσαμε. Έλα, σε παρακαλώ φύγε. Σίγουρα είσαι toxic. Κοιτάξτε ρε παιδιά, μας κούνησε και θα παίρναμε κορώνα. Νομίζω τώρα κάνουμε, που δεν πήραμε κορώνα, θα κάνουμε ένα spin. Πήραμε και 20 από εδώ, θα κάνουμε ένα spin. Ένα από τα δύο. Ποιο λέτε να κάνουμε? Θα κάνω ένα καινούριο. Γύρω. Πέντε το τέτοιο. Τέλεια. Μ' αρέσει αυτό. Είναι το αγαπημένο μου skin αυτό το ντουχό. Και το έχω ήδη 20. Spin 2 wheel. Να κάνουμε και αυτό εδώ. Ρύζι. Θα τύχουμε 150. Κλείνω τα μάτια και θα τύχουμε 150. Κρυφοκοιτάω λίγο στην άκρη, αλλά... Μισό spin. Τι καλά. Μια χαρά. Να κάνουμε και το mission. Ποιο έχουμε? Αυτό εδώ πήραμε και 20 αστέρια. Άλλα 10 αστέρια. Λοιπόν, θα φορέσω ένα άλλο skin. Το έχω βαρεθεί αυτό. Θα φορέσω αυτό εδώ που έχω καιρό να το φορέσω. Νομίζω το θα φορέσει δύο βίντεο στα Double Guys πριν. Και έχω και βασικά δείτε και το προηγούμενο βίντεο, παρόλο που ήταν Minecraft. Έλεγα στα Double Guys. Block Dash. Το αγαπημένο μου είναι το Endless Block Dash, το Hand Drop και το Space Drop. Το Space Drop βασικά. Το με τα πολλά O. Από Eliminations και από Run Jungle Roll. Είναι ένα καλό. Από όλα δεν ξέρω, μ' αρέσουν πολλά Run. Το Rose Temple. Μ' αρέσουν πολλά Run, απλά δεν τα θυμάμαι τώρα τα Runs. Rose Temple πολύ καλό. Και το Floor Flip δεν είναι άστιμο όταν παίζουμε με μποτάκια, αλλά όχι. Δεν είναι μέσα το Floor Flip. Δεν ξέρω παιδιά ποιο άλλο Run μου αρέσει. Αλλά μεταξύ, άμα σας αρέσει το Stable Guys, κάντε like σε αυτό το βίντεο και εγγραφή στο κανάλι, γιατί θα έχουμε πάρα πολλά Stable Guys βίντεο. Έχουμε ανεβάσει ήδη 6 στο κανάλι. Για να δούμε αυτή την πίστα. Πάλι Rush Hour. Μόνο μην την πατήσουμε πάλι. Έχουμε χορό. Έχω. Εντάξει, με το χορό σταματάει, γι' αυτό το κάνω. Αλλά δεν το χρειάζομαι, απλά το είδα ότι είναι ωραίο. Περάσαμε. Περάσαμε τελικό. Εγώ νόμιζα ότι αυτός ήταν ο τελικός. Να βάλει έναν καλό.
πάλι αυτό την πίστα ξέρω κόλπο. Ξέρω ότι μπορείτε να χρησιμοποιείτε όλοι, είναι πολύ καλό. Ή μένεις εδώ και περιμένεις να πει abandon ship για να μην σε χτυπήσουν. Πας έτσι εδώ πέρα γύρω γύρω και άμα θες περιμένεις εδώ, κάνεις ένα jump. Ναι, και δεν χάνεις έτσι. Και ανεβαίνεις εκεί πέρα πάνω και όταν λέει abandon ship μετά από 3 δευτερόλεπτα εμφανίζονται πίσω βαρέλια. Να δούμε. Άλλα 20 αστεράκια. Πάμε να κάνουμε ένα σπινάκι ακόμη. Θα κάνουμε το Super Wheel 1. Και θα κάνω και ένα Super Wheel 2 γιατί είναι ευρίασα. Γιατί έχασα από μόνος μου. 3 Boxerman stop. 12 Legendary το παιχνίδι με μισή. Α, τουλάχιστον θα κάνουμε τέτοιο. Αλλά δεν με μισή τόσο. Θα κάνουμε και ένα τέτοιο. Να τύχουμε κάτι καλό, να τύχουμε αυτή την μπανάνα. Την μπανάνα που είναι ωραία πολύ. 50 μπανάνα, 15 αυτή την μπανάνα τουλάχιστον. Τέλεια, έχουμε 25 αυτή την μπανάνα. Δεν μου αρέσει πάρα πολύ, αλλά είναι καλή κι αυτή. Δεν είναι κι άσχημη. Πάμε τώρα. Πάλι θα φορέσω άλλο skin. Θα φορέσω αυτόν εδώ που είναι πολύ ωραίος. Και πάμε επόμενο Laser Treasure για πρώτη πίστα. Κοιτάξτε όλοι με τους φορούς και δεν μπορούμε καν να δούμε. Χάσαμε. Τόσο νωρίς. Θα κάνουμε 3 σπινάκια. Και δεν το κάνω επίτηδες. Εγώ δεν θέλω το βίντεο να τα ανοίξω σπινάκια. Εγώ ήθελα σε άλλο. Όσο είπα να το κάνω. 3 spins. Θα ανοίξουμε πρώτα 2 τέτοια, όχι ένα τέτοιο. Μετά ένα Super Wheel 2 και μετά ένα Super Wheel 1. Τι είχε κάτι καλό. Κλείνω τα μάτια. Adidas. Καθόλου δεν μ' αρέσει πολύ και ξέρω ότι δεν θα τον πάρω κιόλας. Σε 20 μέρες δεν προλαβαίνω τίποτα. Spin. Κλείνω τα μάτια πάλι. Να δούμε πόσα. 8 από αυτό, εντάξει. Για να κάνουμε και ένα τέτοιο. Κάνε spin, έλα. Είχε κάτι καλό. Τώρα δεν κλείνω τα μάτια. 5 Boxerman ή 6 αυτόν. 5 Boxerman. 36 τον έχω. Λοιπόν, θα παίξουμε άλλα 2 games νομίζω. Την μπανάνα δεν την είδα σχεδόν καθόλου, άρα θα ξαναπαίξω με το ίδιο skin. Πάλι αυτή είναι παιδιά, Σακμούντα Triangle. Έχουμε γεμίσει όλο το καράβι. Πρέπει να πέσουν οι μισοί επιβάτες και απάνω. Έλα. Με τίποτα δεν μπορώ να το κάνω. Όχι, εντάξει, ποιος έχει τον δράκο είναι πάντα full κομπλεξικός. Πάντα. Όχι, είναι και 2 δράκοι. Σας το είπα. Ποιος έχει δράκο είναι full κομπλεξικός. Περάσαμε. Βάλε καλή πίστα. Πάλι rush hour. Βγάλτε κανένα καινούργια πίστα. Το μεταξύ σε 20 μέρες θα βγει και το update με τη Monopoly που θα βγουν 2 καινούργιες πίστες. Και μία θα είναι Splash Water Park. Την άλλη δεν θα σας την πω. Δεν είναι πολύ ωραία. Το Splash Water Park το μεταξύ θα τη βγάλουν Οκτώβριο. Ενώ είναι καλοκαιρινή πίστα. Πολύ παράξενο. Οκτώβριο καλοκαίρι. Είναι πίστα. Αλλά ναι, πάλι ακόμη ζέστη θα κάνει και τον Οκτώβριο. Κατά τα τέλη Οκτωβρίου θα αρχίσει να κάνει κρύο.
περάσαμε. Πέστε. Πέστε κάτω. Πέστε κάτω. Υδράκι δεν. Υδράκι εκεί ακόμη. Δεν χάνει κανείς. Bot bar για τελικό. Δεν έχω παίξει πολλές φορές σε αυτό το event bot bar για τελικό. Που θα κάνω ένα από τα πολλά κόλπα. Έχει εδώ κάτω αυτά και εγώ κάνω dive έτσι για να σώνομαι. Γιατί άμα πέσω κάτω έχει το κόλπο με τους σωλήνες. Που είναι δύσκολο. Και βασικά θα κάνω αυτό με το χορό. Πιο εύκολο. Και το ξέρω και περισσότερο. Καλά που πατιέται ο χορός. Γιατί μερικές φορές δεν πατιούνται 2 από τα 4 emotes. Έως 2 γίνεται να πω. Και τώρα άμα ήθελα να γίνω μπάλα και δεν θα την είχα. Να την έχεις αγοράσει. Δεν είναι σωστό. Όχι. Πάμε να κάνουμε... Κερδίσαμε και εδώ 20 τέτοια και 10 gems. Έχουμε και πολλά gems. Λοιπόν, θα ανοίξω εδώ. Για να δούμε τι θα τύχω. Ας τύχουμε αυτό τον μαύρο. Μου αρέσει και ο Boxerman. 6 τον μαύρο, έλα. Όχι ρε φίλε, τι είναι αυτός. Θα ανοίξω κι άλλο, νευρίασα τώρα. Θα ανοίξω κι άλλο. Πάρε κι άλλο. Θα σου δώσω σήμερα, έχουμε δώσει πολλά μπιστότες. Mythic. Stop. Hey, Stable Guys. Stable Guys, θα ανοίξω κι άλλο. Έτσι έχουμε μόνο 20 αστέρια. Παιδιά, θα ανοίξω κι άλλο, έχω νευριάσει το Stable Guys. Πάρε αυτό τον τρόπο. Για αλλαγή. Δώσε κάτι καλό όμως. Δώσε κάτι καλό, έλα. Stop. 33, καλό. Λοιπόν, να παίξουμε άλλο ένα game. Δεν ξέρω. Θα με τι δίνει 20. Ή ένα ή δύο ακόμη, όχι παραπάνω. Θα πάει πολύ μεγάλο το βίντεο. Παιδιά, ξέχασα να το ανάψω αυτό και τόση ώρα που έπαιζα bot bass και έχασα, δεν το έπιανε η κάμερα. Ανοίγω 2 σπινάκια. Ένα εδώ. Γίνονται και τέτοια λάθη. Το πάτησα και δεν έκανε και δεν άνοιξε. Θέλω να το πατήσω 2 φορές. Τι κάτι καλό, 5 μποξέρα. Να ανοίξω και ένα από το άλλο. Τι είχε κάτι καλό. 10, όχι αυτό. Είναι από τα χειρότερα skins σε όλο το Stumble Guys για μένα. Δεν μου αρέσει καθόλου. Άρα δεν θα ανοίξω άλλο ένα. Θα παίξω άλλο ένα game γιατί αυτό δεν το μέτρησα. Δεν έκανε. 15, 8. Το πήραμε. Μόνο και 40 το Stumble Pass το έχουμε πάρει. Λέτε να ανοίξω το Stumble Pass. Όχι να το ανοίξω, απλά να το ανοίξω. Δεν θα το πάρουμε. Να το κάνω activate απλά. Αχ, τα καημένα τα τζεμάκια δεν θέλω να το κάνω. Αν και θα τα δώσω τους ή άλλους. Πάμε ένα τελευταίο και το βίντεο θα τελειώσει. Και νομίζω ότι σε κάθε τέλος του βίντεο μπορεί να κάνουμε και ένα epic or better. Ένα epic or better spin, γιατί δεν έχω κάτι άλλο να τα κάνω τα tokens. Rush Hour φυσικά για ακόμη μια χιλιοστή φορά. Γιατί έχω αυτό, έβαλα το vroom. Τώρα το παρατήρησα. Γιατί δεν βγαίνει χορός.
Και παιδιά, στο κανάλι θα έχουμε και ένα Βιέννα σε καμιά 2 εβδομάδες. Περνάμε. Πέστε κάτω, πέστε κάτω. Εντάξει, πολλοί έχουν αυτό τον μαύρο, γιατί από το Stumble Pass τον παίρνεις 60. Να τον έχεις και μόνο σου 30-90. Και από τα Beast Tokens, από τα Beast Tokens, ό,τι να είναι. Και από τα Super Tokens τον πήρε. Άρα όσοι έχουν πάρει Stumble Pass τον έχουν. Εγώ δεν το έχω πάρει. Στην ουσία εγώ θα το πάρω, αλλά ένα ακόμη Mythic έχω άνετα. Έχω 2 και αυτό άνετα, 3 Mythic έχω. Τώρα θέλω να πάω και για τη μια μπανάνα. Θέλω να πάω και για μία από τις 2. Εγώ θέλω γενικά όχι τον Alpha Phil, νομίζω τον λέγανε. Θέλω τον άλλον εγώ. Τον άλλον μου αρέσει. Κανείς δεν πέφτει. Περάσε. Ας βάλει Handy Drop για τελικό. Barbie Dream για τελικό. Δεν το πιστεύω. Λοιπόν, εγώ μια φορά που είχα παίξει Barbie για... γύρισε η οθόνη, ναι. Μια φορά που εγώ είχα παίξει Barbie σε τουρνουά, το νίκησα. Και είχα παίξει μια φορά και μια φορά που έπαιξα τον νίκησα. Παρόλο που δεν είμαι καλός στην Barbie. Και όταν γίνονται αυτές οι βλακίες, τότε κι αν δεν είμαι καλό. Και όταν παιδιά έχουμε χάσει από ό,τι καταλάβατε. Το παραδώσαμε. Πολύ παράξενο. Δεν το περίμενα καθόλου. Μερικές φορές είναι τόσο καλή που άμα κάνω ένα λάθος σε ένα run, άμα κάνω ένα λάθος, πάει. Δεν τελείωσε, έχασα. Ένα λάθος άμα κάνω. Στο Paint Plus έχω χάσει, το τελευταίο πόδιο έκανε ένα λάθος και έχασα. Και δεν είχε κανείς μπροστά μου, ήμουν πρώτος. Χάσαν 4. Κέικ. Τα έχω μάθει απ' έξω. Πού είναι? Έλα, πρέπει να προλάβω να το πάρω. Νομίζω εγώ και ο Χρυσός θα περάσουμε. Να πάρω το κέικ. Έλα, πήρα το κέικ. Πήρα το κέικ. Ποιος θα βάλει μπάλα? Μπάλα. Γρήγορα κάτσα να γίνω μπάλα κι εγώ να πάω γρήγορα να το πάρω. Είναι θέμα χρόνου να δούμε τον νικητή. Έλα, νίκησα. Κορώνα, παιδιά. Κορώνα. Πήραμε κορώνα. Ορίστε, κοιτάξτε εδώ. Κορώνα. Κανονικά όταν μπαίνεις κορώνα δεν κάνεις κανένα spin. Όμως εγώ θα πάρω, γιατί πήρα σε αυτή την πίστα. Εγώ θα κάνω spins. Το πήραμε και claim αυτά τα πράγματα. 166 κορώνες. Φανταστικά. Θα πάμε εδώ και θα κάνω... Τώρα θα τα τελειώσω. Όχι όλα. Θα κάνω 2 spins εδώ και 2 στο άλλο. Σήμερα έχουμε και play τελικά και pack opening. Αυτόν θέλω, το Dark Paper Rhyme. Και play και pack opening. Πάλι Dark Paper Rhyme τύχε. Τον Alpha Phil έτυχε. Δεν πειράζει. Όσο μου δίνει καλά, εγώ θα γυρνάω, παιδιά. Σήμερα σας αρέσουν, πιστεύω, τα βίντεο που έχουν και pack opening και play μέσα. Αλλά το spin δεν μ' αρέσει, δεν μου δίνει καθόλου καλά πράγματα ποτέ. Το spin. Τι είχε αυτό τον μαύρο. Καθόλου καλά πράγματα. Άρα δεν θα κάνουμε από αυτό το spin, θα κάνουμε από το άλλο πάλι. Θα κάνουμε από εδώ. 2. Τρελό pack opening σήμερα. Τι είχε αυτόν, εντάξει, φέρε αυτόν. Δέκα αυτόν. Μου δίνει καλά πράγματα. Το ταΐζω τρώει.
Αλλά το ταΐσω και τρώει τα. Θέλει τα λεφτάκια. Δεν τα θέλει τα λεφτάκια. Ένα σπιν γιατί δεν μου έδωσε καλό. Τώρα ένα σπιν. Εκτό. Καλό, άρα. Κοιτάξτε παιδιά, 56 το έχουμε πάει. Ένα σπινάκι. Δεν έχω και πολλά ακόμη. Δεν έχω πολλά, ένα σπινάκι. Τα αδειάσαμε όλα παιδιά, τα ρίξαμε. Τι είχε το καλό, stop. Τι είχε το καλό το πράγμα. Έτυχε το καλό το πράγμα. Κοιτάξτε παιδιά, 66 τον έχω. Έχω άλλο 2. Θα κάνουμε και αυτό εδώ. Έλα, δώσε πολλά. Θα μου δώσει 50 παιδιά. Θα μου δώσει 50 σίγουρα. Θέλει να γυρίσω. 30, stop. 30. Ένα σπινάκι μου δώσε. Ένα σπινάκι. Θα του τα δώσω όλα. Άντε. Θα κάνουμε και 2 super wheel, γιατί δεν κάναμε super wheel 1 βασικά, γιατί δεν κάναμε πολλά. Τύχε όμως καλά πράγματα. Μπράβο. Τουλάχιστον δώσε αυτό τον μαύρο. Άμα θες να σε ταΐζω. Δεν θες να σε ταΐζω. Δεν θες να σε ταΐζω. Πάμε και εδώ. Στο τέλος το βίντεο pack opening βγήκε. 8 αυτό, stop. Η αλήθεια είναι πως θα ήθελα και το σπέσιο να στέλνω αυτό. 74 παιδιά από 115. Κοιτάξτε λοιπόν, σήμερα έχουμε βγάλει. Ακούστε τι έχουμε βγάλει σε αυτό το pack opening. Εγώ δεν έχω. Έχει κολλήσει, μου δείχνει αυτά που δεν έχω. Εδώ, πάμε στα legendary, παιδιά, κοιτάξτε τι έχει γίνει. Μου δείχνει πράγματα που δεν έχω. Κοιτάξτε, ό,τι να είναι. Ναι, έχουμε πάει εδώ 33 από τα 70 αυτό. Πάμε εδώ στα Mythics. Ναι, δεν έχω, δεν την πάρω γιατί έχω αυτό. 74 από τα 115. 41 από τα 115. 37 από τα 115. 31 από τα 115. Εδώ αυτό 18 από τα 130. Αυτό 16 από τα 130. Λοιπόν παιδιά, επόμενο βίντεο δεν θα είναι στα Guys, στο επόμενο βίντεο. Στο επόμενο βίντεο θα ανεβάσω αυτό. Νομίζω ότι θα κάνω ένα βίντεο που θα είναι 30 δευτερόλεπτα. 30 δευτερόλεπτα. Ή λέτε να μην το κάνω. Θα το κάνουμε τώρα, θα το κάνουμε σε αυτό το βίντεο. Θέλω να μου γράψετε στα σχόλια αυτού του βίντεο που θα τα έχω ανοιχτά. Θέλω να μου γράψετε ένα από τα 4 παιχνίδια που θα σας έχω εγώ γραμμένο στα σχόλια, ποιο θέλετε να παίξουμε. Θα περιμένω γύρω στις 2 εβδομάδες περίπου και θα δω τα σχόλια. Και όποιο παιχνίδι έχει πάρει τα περισσότερα τέτοια θα το παίξουμε. Αυτό το κάνω γιατί πέρασα πάνω από 50 likes στο κανάλι. Όταν φτάσουμε 64 likes θα κάνουμε κάτι ακόμη. Και στα 100, 150, 200, κάθε 50 likes θα το κάνουμε. Και λοιπόν, γεια σας.